Ρεκ Γιώργος. Έλα Γιώργακη. Γιώργος Βούλβερη. Βασίλης Μπιλιτσιές. Σοκολατίτσα Λιδάλου. Μας κακομαθαίνετε. Το όνομά σου και πώς γράφεις, έλα. Το όνομά σου και πώς γράφεις. Το άκουσα GS, Αντρέας. Αντρίκος. GS 77. Δημήτρης. Γιώργης. Πάμε. Το όνομά σου και πώς γράφεις. Παύλος. Συρία. Σλίβ, γεια σου το βρακό. Γεια σου Στρατελή. Ο Δημητράκης. Ο Κωστής. Ο Βαγγελάκης. Και συνεχίζουμε. Γιαννάκη, όλα καλά. Γιαννάκης, Τζιαμίλ. Θοδωρής Θεό. Όνομα και πώς γράφεις. Τίτος, Μάντια. Γεια σου Τίτο. Όνομα και πώς γράφεις. Λαλού και Λάμπρος. Λάμπρος, γεια σου Λαμπρούκο. Όνομα και πώς γράφεις. Όνομα και πώς γράφεις. Επί Ελλάς. Γιάννης. Γιάννης. Όνομα και πώς γράφεις. Μινάς. MCK. MCK. Baby κλειόγραφη, άστο να. Γεια σου Μουσταλάκο μου. Καλά εσύ αγόρι μου. Φίλος τον Τοάνι, γεια σου αγόρι μου. Γεια σου ρε Σταυρικό. Να δω λίγο. Πες μου. Το μικρό και πώς γράφεις. Λευτέρης. Λευτέρης D. Λευτέρης D. Θα το Lady D. Χαίρετε. Το όνομά σου και πώς γράφεις. Τάσος και Λαράκη. Τάσος. Κωστάς φίλοι. Έλα και Κωστάκης. Κωστάς δεν είναι ωραία. Γεια σου αγόρι. Έλα. Η παρέα είναι φοβερή. Κάντε και κάμια προσευχή, Ήρθα στο κλεισάκι, αρχίζει τα τσιγάρα κατευθείαν. Ένας ποτσίρα με τη ευλάβεια κάθε Θοδωρή. Ακούει το πιστεύω. Εδώ στα 200 μέτρα περίπου μας έρχονται πρόσκοποι και κάνουν ακροπαιδείες, ας πούμε. Ναι, πάμε από πίτσα, εκεί. Πριν... Εδώ τους θέλω.